Σήμερα θα σας δείξουμε τα air fryers νέας γενιάς της εταιρείας Αμυρίδης Σαβίδης, Μόρις Ελλάς δηλαδή, που δραστηριοποιείται δυναμικά από το 1989 στην Ελλάδα με πάρα πολλές οικιακές συσκευές που τις αγαπάτε. Να σας πω λοιπόν ότι τα air fryers είναι η νέα τάση στη μαγειρική παγκοσμίως και δεν είναι τυχαίο που η εταιρεία Μόρις έχει τον αέρα που σου πάει και έχει επενδύσει σε αυτή τη νέα γενιά των air fryers. Τα μοντέλα air fryer Morris, MAF 1106 και 804S περιλαμβάνουν και κάποιες συνταγές του Άκη Πετρετζίκη που είναι ειδικά για τα air fryers, για να μαγειρέψετε και να απολαύσετε τις γεύσεις σας όπως τις θέλετε. Χωράει 10,4 λίτρα, family cook, έχει δυνατότητα επιλογής dual. Τι σημαίνει αυτό? Έχει τον αφαιρούμενο κάδο, που είναι πάρα πολύ εύκολο στο καθάρισμα και λειτουργεί ταυτόχρονα και ολοκληρωμένα και σε δύο ζώνες. Άρα μπορείτε να μαγειρεύετε αρκετό φαγητό ταυτόχρονα και να είστε πολύ πολύ χαρούμενοι. Το συγκεκριμένο air fryer θα μπορούσε να είναι το πρώτο air fryer που θα δοκιμάσετε. Είναι πολύ απλό, πολύ εύκολο στη χρήση, έχει λεπτό σχεδιασμό για εξοικονόμηση χρόνου, family cook με 8 λίτρα χωρητικότητας και μαγειρεύει χωρίς καθόλου λάδι ή με ελάχιστο. Και αυτό πολύ σημαντικό. Βλέπετε πόσο εύκολα μπαίνει-βγαίνει.